Σήμερα θα φτιάξουμε τα πιο εύκολα, γρήγορα, πεντανόστιμα και αφράτα σταφιδόψωμα. Φίλοι μου, αυτή τη συνταγή πρέπει οπωσδήποτε να τη φτιάξετε. Ας αρχίσουμε. Πολύ αφράτα είναι, βλέπετε. Χρειαζόμαστε 250 γραμμάρια σταφίδες ξανθές. Ως αρχή, το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να μουλιάσουμε τις σταφίδες με κρύο και άφθονο νερό. Το λιγότερο χρονικό διάστημα που πρέπει να μείνουν μέσα στο νερό είναι 30 λεπτά, ενώ το περισσότερο για 1 ώρα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, οι σταφίδες θα αποκτήσουν εσωτερικά και εξωτερικά υγρασία και δεν θα καούν μέσα στο φούρνο. Αρχικά αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να μαζέψουμε όλα τα υλικά στο πάγκο. Μετά θα βάλουμε σε ένα κατσαρολάκι 150 γραμμάρια βούτυρο, 100 γραμμάρια ζάχαρη λευκή, κρυσταλλική ή μαύρη, ό,τι θέλετε, και 100 γραμμάρια μέλι. Θα τα ζεστάνουμε ώστε να λιώσει το βούτυρο και η ζάχαρη. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό για αυτή τη συνταγή. Θέλω να λιώσει η ζάχαρη. Αυτό το κάνω για να μην ζυμώσω υπερβολικά. Θα ανακατέψω και είναι έτοιμα. Έλειωσε η ζάχαρη. Τέλειο. 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα. 1 πρέζα αλάτι. 1/8 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο. Θα προσθέσω 1 βανίλια. Χρειαζόμαστε 14 γραμμάρια στιγμιαία μαγιά. Η αντιστοιχεία σε νοπή μαγιά είναι 50 γραμμάρια. Θα ρίξω μέσα και τη μαγιά μου. Θα ανακατέψω όλα τα υλικά πάρα πολύ καλά, ώστε να πάνε παντού. Αυτή τη στιγμή αυτό το μείγμα καίει πάρα πολύ. Δεν μπορώ να το προσθέσω μέσα στο αλεύρι. Θα προσθέσω 150 γραμμάρια κρύο νερό. Θα χτυπήσω και θα προσθέσω 2 αυγά. Παγωμένα. Ό,τι τα έβγαλα από το ψυγείο. Βλέπετε, δεν έχει ψηθεί το αυγό. Είναι σε τέλεια θερμοκρασία. Είμαστε στη θερμοκρασία του αίματος. Μετράμε μέχρι το 10 και εφόσον αντέχει το δάχτυλό μας, το μεταφέρουμε μέσα στο αλεύρι. 9, 10. Τέλεια. Σούρωσα τις σταφίδες μου και θα τις προσθέσω μέσα στο υλικό. Ανακατεύω να πάνε παντού. Ανακατεύω ώστε να μπορέσουν να ενσωματωθούν πολύ καλά τα υλικά μου. Στην ουσία το μείγμα μου θέλω να κολλάει στα χέρια. Δεν θέλω να είναι σκληρό, ώστε να μπορέσει να είναι αφράτο, βλέπετε, κολλάει. Σκεπάζω με μεμβράνη και θα τοποθετήσω το μείγμα μου σε ένα ζεστό μέρος. Κατά προτίμηση θα ήταν καλό να το σκεπάσετε με μια κουβέρτα, ώστε να μην έρχεται σε επαφή με το κρύο και τον αέρα. Από εδώ και πέρα ο καιρός έχει κρυώσει, οπότε πρέπει να προφυλάξουμε σωστά τη ζύμη μας. Θα περιμένουμε ώστε να μπορέσει να διογκωθεί σωστά από 1 έως 2,5 ώρες. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο τη θερμοκρασία που έχετε μέσα στο σπίτι σας, για να μπορέσει να διογκωθεί σωστά. Όταν έχει διπλασιαστεί το μείγμα, τότε σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Μετά από 1,5 ώρα η ζύμη μου έχει διογκωθεί, βλέπετε. Έχει γίνει υπέροχη. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι, πριν πιάσετε τη ζύμη, να βάλετε στα χέρια σας λίγο βούτυρο. Να το αλείψετε να πάει παντού. Ξεφουσκώστε τη ζύμη. Το βούτυρο που περισσεύει από τα χέρια σας θέλω να το απλώσετε στο τραπέζι και θέλω να μεταφέρετε εκεί τη ζύμη. Θα πάρουμε ένα ταψί και θα βάλουμε πάνω ένα χαρτί ψησίματος
και θα ακουμπήσουμε πάνω τα σταφιδόψωμα που θα τα φτιάξουμε ωραία στρογγυλά. Φροντίστε να έχουν το ίδιο μέγεθος πάνω κάτω για να μπορούν να ψηθούν ακριβώς το ίδιο. Θέλω το ένα σταφιδόψωμα από το άλλο να έχει το ίδιο περιθώριο, ώστε να μπορέσουν να γίνουν τα σταφιδόψωμά μου ωραία λαχταριστά, να φουσκώσουν αλλά να μην κολλήσουν. Όπως βλέπετε, με αυτή τη ζύμη έχουμε φτιάξει 12 λαχταριστά, αφράτα και πεντανόστιμα σταφιδόψωμα. Θα τα σκεπάσουμε και θα τα αφήσουμε να ηρεμήσουν, ώστε να μπορέσουν να διογκωθούν για δεύτερη φορά. Το λιγότερο που μπορούμε να τα αφήσουμε για να διογκωθούν είναι 30 λεπτά, το περισσότερο 1 ώρα. Σε αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η θερμοκρασία που θα έχετε μέσα στο σπίτι σας. Μέσα σε ένα μπολ έχω ένα κρόκο και μια κουταλιά της σούπας νερό. Θα το χτυπήσω ώστε να το ενσωματώσω. Μετά από 30 λεπτά έχουν φουσκώσει αρκετά. Θα περάσουμε από την πάνω μεριά το κρόκο μαζί με το νερό. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς για 25 έως 30 λεπτά, αναλόγως το φούρνο. Στη μέση του φούρνου, ένα-ένα τα ταψιά μας, όχι και τα δύο μαζί. Ό,τι τα έβγαλα από το φούρνο και είναι ακόμα, θα τα αφήσω να κρυώσουν και μετά θα τα απολαύσουμε. Κοιτάξτε πόσο πολύ αφράτο είναι. Πεντανόστιμο, φίλοι μου. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή απόλαυση. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά, φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!